Γεια σας παιδιά, μετά από καμιά εβδομάδα αρχίζουμε GTA V online. Είναι η πρώτη μου φορά που παίζω online στο YouTube. Τέλος πάντων να αρχίσουμε. Πιο πολύ θα κάνουμε βλακίες, δηλαδή θα κυνηγάμε άλλους online gamers και άλλα τέτοια. Για τους άσχετους, αυτά τα άσπρα που είναι στο χάρτη είναι online gamers. Ας πούμε αυτός εδώ μπροστά μου με την αμαξάρα είναι online gamer. Νομίζω πως το καταλάβατε. Νομίζω. Και προσπαθεί να με ορμήξει. Είναι εκεί πέρα. Με έχει πάρα πολύ καλό αμάξι, εντάξει. Αυτά δεν είναι δικό μας το αμάξι. Ορισμένα αμάξια είναι δικά τους. Εμείς έχουμε ένα κολοάμαξο, εντάξει, καλούτσικο. Τέλος πάντων θα κάνουμε βλακίες κυνηγώντας άλλους. Oh my god! Με σκότωσε. Τέλος πάντων θα την πληρώσει. Εγώ θα την ξαναπληρώσω μάλλον. Με πιστολάκι ρε. Με πιστολάκι, αφού δεν έχω κανένα άλλο όπλο. Τώρα λογικά θα πάμε να αγοράσουμε κανένα όπλο για να δείτε και πιο ωραία μάχη εσείς. Άμα δεν ακούγομαι, sorry. Πρόσεχε, αυτός είναι ο ίδιος. Ναι, είναι ο ίδιος εκεί πέρα. Τα δεξιά ήτανε. Τώρα θα πάμε σε ένα οπλάδικο. Όπως θέλετε το λέτε, μαγαζί όπλων, όπως θέλετε. Θα πάμε τέλος πάντων εκεί να αγοράσουμε καμιά σφαίρα γιατί δεν έχουμε. Δεν είμαι σε καμία ομάδα. Αν έχετε GTA και με βλέπετε αυτή τη στιγμή ή οποτεδήποτε, γράψτε μου μια ομάδα να μπω σε εσάς ή μήπως να κάνω εγώ και να μπείτε εσείς σε μένα. Δεν ξέρω τι θέλετε εσείς. Τώρα φτάσαμε στο Ammunition, όπως θέλετε το λέτε, Ammunition, οπλάδικο, όπως θέλετε. Φτάσαμε. Να, εδώ πέρα είναι, τέλος πάντων. Είμαστε με μπλε μαλλιά, δεν ξέρω αν φαίνεται. Νάτος, θα το δείτε καλύτερα την μέρα. Θα πούμε να πάρουμε σφαίρες. Θα πάρουμε σφαίρες για εκείνα τα όπλα που έχουμε. Αυτό ας πούμε, θα πάρουμε σφαίρες. Εντάξει, είναι full. Θα πάρουμε για το sniper. Είπα μεγάλη βλακεία, ξέρω, μπερδεύτηκα, sorry, για το shotgun. Και είμαστε έτοιμοι να πάμε να πλακώσουμε. Oh my god! Αυτός είναι online gamer και περιμένει μόλις βγω να με σκοτώσει. Oh my god! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! Θα με σκοτώσει. Αν μας σκοτώσει θα φάει τον μπούλο. Κυρίες και κύριοι. Δεν θα το σκοτώσουμε λογικά. Λάγκαρε το PlayStation του, δεν ξέρω. Λογικά τώρα θα... θα μπούμε μαζί του, παρόλο που μπορεί αυτός να μας σκότωσε. Μπορεί να το σκοτώσουμε, δεν ξέρω. Μπορεί μετά όμως. Αυτή τη στιγμή οδηγεί αυτός ο μαλάκας. Και μας έβαλε κάπου waypoint. Μας έβαλε waypoint, ναι. Είναι αυτό το ρόζα, άμα δεν Όχι, ξέρεις. αποστολή, φύγε. Έβαλε για αποστολή. Θα κατεβώ κάτω και θα το σκοτώσω. Ναι, μόλις κατέβει το αμάξι. Μόλις κατεβεί το αμάξι θα κατεβώ και θα το σκοτώσω λογικά. Πολύ λογικά, πάρα πολύ λογικά. Θα βγάλουμε το shotgun, γιατί από κοντινές αποστάσεις βαράει πάρα πολύ καλά. Και θα το σκοτώσω. Θα είναι η πρώτη μου δολοφονία σήμερα. Λογικά κάπου εδώ θα σταματήσει. Θέλει αγώνες. Θέλει αγώνα. Πάσε, δηλαδή, θα το σκοτώσω. Μόλις βγει το αμάξι. Θα το σκοτώσω τώρα, ρε. Τώρα.
Στο κεφάλι. Το σκοτώσαμε, guys! Σκοτώσαμε ένα παίκτη. Σκοτώσαμε ένα παίκτη. Και τώρα φεύγουμε να μην μας πιάσει. Μας κυνηγάνε και οι μπάτσι. Και είναι η πρώτη μας δολοφονία σήμερα. Deathmatch! Παίζουμε. Με αυτό να που σκοτώσαμε. Θέλεις? Ναι. Μας προσκαλεί για deathmatch. Θα πάμε κι εμείς, γιατί να μην δεχτούμε. Ας δεχτούμε. 100 ευρώ θα δώσουμε απλά. Και μόλις δεχτήκαμε το deathmatch. Όχι, μόνο εσείς δύο. Ξέρω. Oh my god, ποιος είναι πίσω? Αυτός. Ο ίδιος. Ναι. Θα παίξουμε deathmatch. Αυτός είναι, ναι, αυτός είναι. Μόνο εσείς δύο είστε εδώ. Εδώ παίζουμε μαζί το αυτή τη στιγμή. Ναι. Ω, βλάκα! Δεν βλέπεις εκεί. Παίζουμε deathmatch αυτή τη στιγμή να με σκοτώσει. Κάτσε και το πούμε γρήγορα κάτω. Πάρε το γρήγορα. Αυτό. Ναι. Θα λείψω κάπου. Θα κρυφτούμε εδώ στον τοίχο. Πρόσεχε, έρχεται. Νάτος. Ναι, το σκοτώσαμε. Guys, νικάμε. 1-0. Να φύγουμε να το κρατήσουμε έτσι. Όχι, φύγουμε εκεί. Guys, νικάμε 1-0. Και το 1-1 είναι γεγονός. Εγώ λέω ότι αυτός είναι λίγο άχρηστος. Είναι λίγο άχρηστος αυτός. Παρόλο που λέει ότι είναι πολύ καλός, δεν ξέρουμε πόσο level είναι. Πόσο level είναι. Γιατί δεν γράφει. Νικάμε 1-0. Αυτόν τον άχρηστο. Πήγαινε όλο. Πήρα αμάξι. Τον πόνι για πάλι. Άρχισε το προσεσιάνω. Ναι! Φίλε. Πού guys, 2-0! Άγγελος ρε, άγγελος! 2-0 ρε! Ανοίξε εκεί. Δεν ρίχνω, φεύγω, να εξαφανιστώ. Ωραία, να καθίσουμε, λογικά κρύβομαι κάπου εδώ πέρα να κρυφτώ. Guys, θα κρυφτούμε εδώ πέρα. Ωραία κρυφτώνα, σαν μπρος. Σε 2 λεπτά τελειώνουμε και. Νομίζω θα πάρεις πολλά λεφτά. Επειδή νικάμε νομίζω, ναι, θα πάρουμε πάρα πολλά λεφτά. Όχι πάρα πολλά, τέλος πάντων θα πάρουμε πολλά λεφτά. Ας και να βγει από το στενάκι. Σε βγει από το στενάκι. Αυτός θα βγει από εδώ πέρα, λογικά. Και εγώ θα τον διαλύσω. Πολύ λογικότερα. Είναι ακριβώς στο χάρτη, νομίζω φαίνεται. Νομίζω πως είναι ακριβώς ίσια μπροστά μας. Είναι εδώ πέρα. Εμείς είμαστε εδώ πέρα. Σε περίπτωση που βγει από το διάδρομο τον σκοτώνουμε. Και σε 2 λεπτά ακριβώς από τώρα τελειώνει το deathmatch. Ενώ δικάμε 2-0. Παιδιά, δεν φοβόμαστε καθόλου. Δεν θα χάσουμε. Έρχεται. Oh my god. Είναι κάτι My gosh. Δεν πειράζει, άστον εκεί πέρα. Μόλις βγει τον διαλάουμε. Τι είπα τώρα. Δεν ξέρω, δεν πειράζει, θα το σκοτώσω εγώ. Λογικά τώρα θα μας έρθει, δεν ξέρω. Είναι μέσα από αυτό εκεί πέρα. Φίλε, να άχρηστο, έχει πιστολάκι. Πού είναι ο άχρηστος? Τον άχρηστο! Με σκότωσε! 2-1. Είναι 2-1 το σκορ. Να καλυφθούμε, τι να κάνουμε. Πρόσεχε βλάκα, πρόσεχε. Όχι, μη. Κρύψου μέσα. Μέσα στην κολόνα, να τους έρχεται, βάρω τον ρε. Με αμάξι είναι. Δεν στο χεύεις καλά. Φέρε εδώ,
Δεν στοχεύεις καλά. Δεν στοχεύεις καλά, φέρε εδώ, φέρε εδώ. Φέρε εδώ. Μόλις έρθει στόχευε, θα το στοχεύσει μόνο του. Να το ξέρεις. Στοχεύει από μόνο του. Βάρα. Το έβγαλα αυτό. Λάκα, εγώ δεν είχα σκοτώσει τώρα. Γρήγορα, 13 δευτερόλεπτα έχεις, φέρε λίγο. Φέρε μια γρήγορη. Στόχεψε ρε βλάκα να σκοτώσεις. 3, 2, 1. Λάκα, μην το στρίβεις μόνος σου. Ρίξου. Ρίξου ρε. Ρίξε. Λάγκαρε. Guys, νικήσαμε το deathmatch. Δεν πήραμε πολλά λεφτά, 200 ευρώ πήραμε. Δεν μας πειράζει. Βλάκα, ήταν άχρηστο τελικά. Λογικά αυτό ήταν όλο και όλο το βίντεο, δεν θα ήταν κάτι τόσο σημαντικό. Ένα deathmatch απλό πράγμα. Δεν παίξαμε τόσο καλά όσο θα παίζαμε, νομίζαμε ότι θα παίζαμε. Με πιστολάκι έριξε. Ναι, αφού είναι άχρηστο, με πιστολάκι. Πόσο level είναι αυτό? Ένα μπορεί. Crazy. Είναι ένα level, guys. Είναι αυτός ο άμπαλος, ένα level. Και μη... Στο είπα ρε. Πίσω σου είναι. Από πάνω μου είναι. Πάνω σου. Είναι πανάχρηστος. Είχε την τύχη το χάρι. Άλλος με σκότωσε με minigun. Αυτός. Τι είχε? Πού ήταν? Πού ήταν αυτός? Πάνω σου και θα σου το έχει έτσι με το κεφάλι. Να, τώρα, εδώ πέρα έτσι. Oh my god. Ουφ. Πρόσεχε εκεί πέρα. Σνάιπερ. Να, το πετύχαμε. δεν πέσει κάτω. Ναι, guys. Τον σκότωσα. Γιόλο, νίγκα. Και βέβαια είμαι ο καλύτερος από όλους. Μπάτσι. Ωραίο κάλυμα. Οι μπάτσι περάσαν από δίπλα μου και δεν με βρήκανε. What the fuck, τι μπάτσι είναι αυτή? Και νομίζαμε πως ήταν Αμερική. Πάρω αυτό το αμαξάκι το απλό. Γιατί, όχι, εσύ, πιο παρακαλώ. Oh my god. Για λίγο και θα με σκότωνε αυτός ο βλάκας. Γι' αυτό και θα μείνει άστεγος. Να, έρχεται αυτός με το πιστολάκι. Δεν πάει να έρθει που θέλει. Εγώ φεύγω πάντως. Ξέφυγε. So guys, κάπου εδώ